Κύριε Πατγέλο, εσείς επιμένετε όχι μόνο σε απλή αναλογική, αλλά και σε ανώθευτη απλή αναλογική. Δηλαδή, να μην υπάρχει πλάφον όριο εισόδου, τίποτα κατευθείαν, όπως είχαμε τώρα στις δημοτικές εκλογές. Ούτε ναι. Μπόνους. Αυτό λέω. Κατά τον μπόνους, αφού λέμε για απλή αναλογική, είναι αλλά λέτε εσείς ούτε καν πλαφόν 30%. Δηλαδή, να μετράει ψήφος κάθε ψηφοφόρου το ίδιο. Ναι. Αυτό λέμε. Μα δεν διαφωνεί κανένα σε αυτό, αλλά δεν ανησυχείτε και για εθνικά ζητήματα, δηλαδή να δημιουργηθεί ένα ακόμα. Για το θέμα τη συνένεση. Θα μιλήσω για τη συνένεση. Λέω που λέτε ότι να μην υπάρχει πλαφόν. Ναι, και κυβέρνηση να μην γίνεται και να μην υπάρχει πλαφόν. Δηλαδή με 1% άλλο να μπαίνει στη Βουλή. Βεβαίως. Γιατί όχι. Ό,τι έγινε στα δημοτικά συμβούλια και στα περιφερειακά συμβούλια, δηλαδή με 1% στο δημοτικό και στο περιφερειακό. Κοιτάξτε να δείτε, το εκλογικό σύστημα είναι μια συγκεκριμένη παράμετρο τη πολιτική. Ναι. Δεν μπορούμε να τα ρίχνουμε ούτε λαϊκοί, ούτε να τα βγάζουμε ούτε να το βγάζουμε στην άποψη. Δεν διαφωνώ, κάθε νόμισμα έχει δύο όψεις. Άρα, την άποψη, όλοι κρίνονται με βάση το ποια πολιτική υπηρετούν, είτε έτσι είτε αλλιώς. Στη συγκεκριμένη μας τοποθέτηση είμαστε κάθετοι, διαχρονικά, ναι, σταθερά και θυμίζουμε και τη στάση μας και στην προηγούμενη αλλαγή του εκλογικού νόμου, που παραμένει σταθερά και σε αυτήν. Ο κάθε άνθρωπος ο οποίος προσέρχεται στις κάλπες να μπορεί να έχει την ίδια αξία η ψήφος του με τον οποιοδήποτε άλλον. Μάλιστα. Όσο μπορεί να έχει αυτό το πράγμα μέσα σε αυτό το σύστημα. Γιατί κυβέρνηση. Να λέμε την αλήθεια. Το 37,5% δηλαδή το 1 τρίτο περίπου δεν χρειάζεται να ψηφίζουν οι Ιταλοί. Και πολύ. Συγγνώμη. Αλλά επειδή είναι πολύ, έντονη, είναι πολύ έντονη η συζήτηση περί μειοψηφιών γενικά από την υπάρχουσα κυβέρνηση και από τη σημερινή ιδιαίτερα, μιλάμε για μια μειοψηφία. Πάντα. Σε αυτό το πολιτικό σύστημα, σε αυτόν τον εκλογικό νόμο. Στην κυβερνησιμότητα. Ότι για να εξασφαλίσουμε κυβερνησιμότητα. Πιστεύετε ότι και σε πιο δύσκολες συνθήκες που ζήσαμε τα προηγούμενα χρόνια δεν εξασφαλίστηκε η κυβερνησιμότητα από ποια σκοπιά, όχι τη σταθερότητα για το λαό, από τη σκοπιά για τη σταθερότητα να υπάρχει μια πολιτική η οποία θα στηρίζει τα μεγάλα επιχειρηματικά συμφέροντα. Να και η Νέα Δημοκρατία και ΠΑΣΟΚ μαζί. Οι διαχρονικοί εχθροί, το φως και το σκότος. Στο όνομα της κυβερνησιμότητας. Ερώτηση, επειδή φάση. Είμαστε σε εσάς, εσείς γιατί ψηφίζετε την κυρία Σακελαροπούλου, για να πάμε λίγο ανάποδα τώρα. Ναι. Εσείς κατευθείαν από χθες το βράδυ και είπατε κιόλας, δεν μιλάμε για το βράδυ. Ακριβώς. Ουσιαστικά είναι αυτό που δεν αυτό περιμέναμε καν την ανακοίνωση του προσώπου από τον Πρωθυπουργό. Με αυτό λέω. Και δεν μιλάτε λέτε, για πρόσωπο, αλλά για το θεσμό. Γιατί τόσο σκληρά. Δεν είμαστε σκληροί, είμαστε νομίζω αντικειμενικοί. Δεν διαφωνούμε. Το σκληρά δεν πάνε να πει ότι είναι κακό. Απλώς είναι καταπευθείας. Από ποια άποψη ότι δεν κρίνουμε το πρόσωπο, ούτε το κρίναμε και ποτέ. Mm-hmm. Σε συγκεκριμένη φάση βεβαίως. Γιατί δεν ένα πρόσωπο. Το πρόσωπο δηλαδή, μετά. Αν είναι ένα κεντροαριστερό πρόσωπο, δεν ψηφίσετε. Όχι. Ψηφίζουμε παρόν δηλαδή διαχρονικά, γιατί κάνουμε κριτική στον ίδιο το θεσμό. Και τον κρίνουμε δηλαδή, τον ίδιο το θεσμό. Να πάει απευθείας κρίνουμε το θεσμό και το ρόλο του προσώπου σε αυτό. Λέω. Με ρωτάτε γιατί αν ψηφίζουμε. Επομένως, δεν χρειάζεται ένα πρόσωπο που προσπαθεί για πρόσωπο δημοκρατία. Πάει παρακάτω, χρειάζεται να υπάρχει πρόσωπο δημοκρατία ή όχι. Αυτό. Κοιτάξτε, εμείς έχουμε ριζική διαφωνία με όλο το πολιτικό σύστημα έτσι όπως υλοποιείται. Το ζήτημα είναι. Τόσα χρόνια όμως συμμετέχετε, δεν το νομιμοποιείτε όμως. Δεν το νομιμοποιείτε. Από τη στιγμή που συμμετέχετε, το νομιμοποιείτε. Εμείς το νομιμοποιούμε. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, τι ρόλο έχει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Έχει το θεματοφύλακα. Έχει συντασματική αναθεώρηση με συγκεκριμένο τρόπο και όχι τώρα, έχει γίνει το 85, έχει ξαναγίνει πάρα πολλές φορές και έχει αποδυναμωθεί ο ρόλος. Εμείς δεν είμαστε υπέρ της ενίσχυσης του ρόλου του. Λέμε όμως τώρα, έρχεται μια πρόταση για ένα πρόσωπο. Έχει κάποιο ρόλο, βέβαια, για να μην είναι μπροστά. Να σας πω όμως την πρώτη ερώτηση που μου κάνετε, γιατί δεν απαντήσατε στην πρώτη. Απαντήστε για να πάμε πιο παρακάτω. Προτείνεται ένα πρόσωπο για ένα θεσμικό κορυφαίο στο συγκεκριμένο σύστημα, θεσμικό ρόλο. Ποιο είναι ο ρόλο του πραγματικό θεματοφύλακα τη κυρίαρχη πολιτική. Θεματοφύλακας και να επικυρώνει όλες τις αντιλαϊκές αποφάσεις των εκάστοτε κυβερνήσεων. Είναι κάτι άλλο? Όχι. Στη συγκεκριμένη περίπτωση αυτή η τοποθέτηση έχει και άλλη πολιτική σημασία. Το ότι προσπαθεί και όχι μόνο σήμερα αλλά και σε κάθε φάση να μπει και ένα φωτοστέφανο συνένεσης στον Πρόεδρο. Από αυτή την άποψη κάνουμε και ένα σχόλιο για τη συγκεκριμένη επιλογή. Βεβαίως. Είναι αρχηγός του κράτους. Βεβαίως. Των ανώτερων δυνάμεων. Η πραγματική όμως, ο πραγματικός του ρόλος, αυτό έγινε. Τι έγινε τα τελευταία 4 χρόνια, τα 5, τα 10, τα 15. Λοιπόν. Είναι επικυρωτής της αντιλαϊκής πολιτικής, υπογράφει με προεδρικά διατάγματα όλα αυτά τα οποία ψηφίζουν από κυβερνήσεις. Μην μηδενίζουμε όμως όλα, κύριε Πατγέλο. Δεν μηδενίζουμε τίποτα. Εγώ το λέω για εσάς. Γιατί σε κρίσιμες στιγμές αυτό που λέει ο Μάκης έβαλε πλάτη. Ειδικά λέμε γιατί κρατάμε αυτή για τον πρόεδρο. Και αν μπορούμε να βγάλουμε ορισμένα ειδικά συμπεράσματα για το γεγονός με τη Λιβύη και τη συνάντηση που γίνεται, είναι, δηλαδή ξεκινάμε από αυτό, ότι από τη, χρεοκοπεί πλήρως όποιος μίλαγε μέχρι τώρα για απομόνωση της Τουρκίας. Πλήρως. Δηλαδή, ένα το δεδομένο, ναι, ένα το δεδομένο που επιβεβαιώνει μία παραπάνω είναι αυτό. Επίσης, χρεοκοπεί πλήρως. Στη Συρία δεν σταματήσαν ούτε η Ρωσία ούτε η Αμερική. Έτσι είναι. Χρεοκοπεί πλήρως και από το συγκεκριμένο παράδειγμα, όχι μόνο από αυτό, όποιος
έχει τις ελπίδες του, θα χρεοκοπήσουν δηλαδή, ότι φέρνει ασφάλεια το ΝΑΤΟ. Ποιοι μαζεύονται εκεί για να έχουμε συνεννόηση, για να λέμε και εμείς αν λείπουμε, τι λείπουμε, τι θα κάναμε άμα ήμασταν εκεί. Μαζεύονται αυτοί που ρήμαξαν τη Λιβύη, μαζεύονται αυτοί που τη βομβάρδισαν, αυτοί που τη διαμέλισαν. Και τι μαζεύονται να κάνουνε, να μοιράσουν τη λία τους. Άρα το αν θα ήμασταν εκεί ή όχι, για να ποιος δεν πήγε πρώτος, ποιος έφυγε, έχει να κάνει όχι με την ασφάλεια του ελληνικού λαού, με την κατοχύρωση κυριαρχικών δικαιωμάτων και με όλα αυτά τα ζητήματα που εύλογα όλους μας προβληματίζουν. Για να μετρήσει, μετρήσει η συμφωνία αυτή που λένε, παρουσία του κ. Ερντογάν, ότι είναι αυτή παράνομη. Αυτό ακούγονταν. Το θέμα είναι γιατί απέρριψαν την Ελλάδα. Γιατί απέρριψαν την Ελλάδα. Αυτό είναι ένα συγκεκριμένο θέμα και σας είπα για το θέμα με την απομόνωση με την Τουρκία. Εκτός αν έβαλε βέτο, είναι ένα ζήτημα. Πολύ πιθανό. Δεν μπορεί να το φέρει κανείς απίθανο. Το άλλο είναι όποιος εναποθέτει σε αυτούς τους υπεριαλιστικούς σχεδιασμούς την ασφάλεια, που είναι ανασφάλεια, τη σταθερότητα στη χώρα, θα βγει χαμένος. Και αυτό θέλουμε να πούμε στον ελληνικό λαό, ποια στιγμή που έρχεται προς επικύρωση, τελική κατοχύρωση στη Βουλή, η συμφωνία για τις ελληνοαμερικάνικες βάσεις. Δηλαδή, τι είναι αυτό για να ξέρει και ο κόσμος, επειδή μπαίνει και στις επιτροπές και θα ψηφιστεί στη Βουλή το αμέσως επόμενο διάστημα. Όλη η Ελλάδα να είναι ένα απέραντο ορμητήριο πολεμικών επεμβάσεων των Ηνωμένων Πολιτειών και των Ατοϊκών στην περιοχή. Στον ανταγωνισμό τους βεβαίως με Ρωσία, με άλλες χώρες περιφερειακές ή πιο κεντρικές. Είναι πολύ επικίνδυνη αυτή η εμπλοκή. Γιατί είναι εμπλοκή της χώρας για να εμπλακεί το μεγάλο κεφάλαιο της χώρας στη Λία και σε όλα τα παζάρια που γίνονται, αλλά είναι και η μεγαλύτερη εμπλοκή για το λαό της χώρας σε μεγάλους κινδύνους. Είναι κάποιος εδώ στο πάνελ ή τον κόσμο που δεν έχει ακούσει. Συγγνώμη, ο κύριος Κουτσούμπας με τον κύριο Μητσοτάκη. Να το πληρώσω, βεβαίως. Και κάναμε αναλυτική δήλωση για αυτά. Αλλά πέραν από αυτά που βγήκαν προς τα έξω. Μήπως θα σας πω και αυτά που είναι τα ουσιαστικά που νομίζω τα ίδια είναι. Δεν είναι τίποτα κρυφό. Ειδικά μετά την τοποθέτηση του Γενικού Γραμματέα, αμέσως μετά τη συνάντηση που ήταν αναλυτική σε όλα αυτά. Είναι κάποιος από εμάς που δεν ακούει τους Ιρανούς και τους Ρώσους να λένε ότι εμείς στοχοποιούμε όχι την Αμερική γενικά, αλλά και όπου κινούνται αμερικανικά στρατεύματα. Προελάβουν και ένα πολύ μεγάλο κομμάτι τώρα. Είναι λιμενισμένο καράβι που έχει συμμετάσχει στον πόλεμο της Συρίας στη Σούδα. Και προβλέπεται μεγαλύτερη εμπλοκή της Σούδας. Άρα μιλάμε για μεγάλους κινδύνους. Είναι κάποιος που δεν θυμάται τον κύριο Παναγιωτόπουλο που λέει ότι ματώσαμε για τις ΗΠΑ και θα ξαναματώσουμε άμα χρειαστεί. Πού ματώσαμε? Ματώσαμε στην Κύπρο, ματώσαμε στην δικτατορία εδώ πέρα, ματώσαν Έλληνες φαντάροι στη Βόρεια Κορέα. Τι μας προειδοποιεί? Ή ακόμα και τον κύριο Αποστολάκη. Γιατί εντάξει, τα λέει το κουκουέ και καμιά φορά λέμε ότι μπορεί να είναι υπερβόλες. Ο κύριος Αποστολάκης, της προηγούμενης κυβέρνησης, υπουργός. Έβαλε ή δεν έβαλε θέμα ότι σε ενδεχόμενο κρίση θερμού επεισοδίου, οτιδήποτε, θα είμαστε μόνοι μας? Δεν έχει άδικο. Όχι, μα πει η ιστορία, αυτό εντάξει. Υπερασπίζονται. Από αυτή την άποψη, δεν μπορεί κανείς να μένει απαθής σε όλες αυτές τις εξελίξεις, λέμε εμείς. Και η πλευρά το να. Ο λαός να έχει επαγρύπνηση, να μην πιάνει κανένας εφησυχασμός ότι απομονώνονται, ότι δεν έχουν νόημα τα γεωτρύπανα, ότι είναι τζούφια, όλα αυτά πρέπει να τον βρίσκει στην αντίπερα όχι να αγωνίζεται για τη μεγαλύτερη απεμπλοκή της χώρας από όλους αυτούς τους σχεδιασμούς. Και έχει και σημασία και όσον αφορά την οικονομία και την τσέπη του. Επιτρέψουμε ένα ακόμα στιγμή που μιλούμε για τα F-35. F-35 καινούργια. Δηλαδή, εσείς είστε εναντίον, είστε εναντίον του να υπάρχει προμήθεια υλικού του F-35 αμυντικού υλικού. Ναι, ναι. Να υπάρχουν. Γιατί στα χρόνια, τα μνημονιακά 10 χρόνια δεν πήραμε τίποτα. Για ανάγκες της χώρας. Κοιτάξτε, τι δεν πήραμε τίποτα. Κάθε χρόνο ο προϋπολογισμός. Ναι. Και δέχτηκε και τα συγχαρητήρια ο κ. Μητσοτάκης από τον Τραμπ. Μα είδατε σε μια παράλληλη συζήτηση. Λέει, εμείς τα πληρώνουμε όλα για το ΝΑΤΟ. Τι είναι αυτό το όλα για το ΝΑΤΟ? Είναι 4 δισεκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Και δεν είναι για ασφάλειες της χώρας. Τα κονδύλια και συμμετέχει στο ΝΑΤΟ, δεν θα κάνουμε, δεν θα πληρώσουμε και είναι κωδική. Υπάρχουν πάρα πολλές χώρες που συμμετέχουν στο ΝΑΤΟ και δεν πληρώνουν. Να φύγουμε από το ΝΑΤΟ. Έχουμε καθαρή θέση σε αυτό τώρα. Μην με ρωτάτε δεδομένα πράγματα. Εννοείται. Ολοκληρώσω μονάχα. Την ίδια στιγμή είναι σχολεία και νομίζω ότι αξίζει και ένα ρεπορτάζ, επειδή είναι τώρα στην επικαιρότητα πολύ, που δεν έχουν θέρμανση. Όχι στην Αττική, στη Φλόρινα και αλλού. Μαθητές δηλαδή που τους κατηγορούμε καμιά φορά και λέμε αν θέλουν να μάθουν, είναι τα νοσοκομεία σε αυτή την κατάσταση. Είναι τα μέσα μαζικής μεταφοράς σε αυτή την κατάσταση. Αλλά τα 4 δισεκατομμύρια είναι 4 δισεκατομμύρια. Και αυτό τον κωδικό τον ψήφισαν στον προϋπολογισμό όλα τα υπόλοιπα κόμματα.